Πλάκα κάνεις. Όλα τα διάλεσε. Εδώ τράβα εδώ. Είναι στο τρέσο αυτό. Πάει το πίλαρ το άλλο εδώ. Το πήλι μου έφυγε. Δεν έμεινε κανένα πίλαρ. Πού είναι ο Γιώργος? Έμεινε ένα Έλα μόνο. εδώ, μην κατεβαίνεις κάτω μου. Έλα εδώ. Έλα εδώ, Λαμπρινή, τα μάξι μας. φεύγουνε. Αχ, Τα μάξια φεύγουνε. ουχ, τα αυτοκίνητα. Οι γλάστρες. Τα μάξια έχουν φύγει. Καλέ, μη φύγει το αμάξι μας. Έφυγε, δεν πάνε να καιστεί τα μάξια. Φέρ' το πιο Δεν μέσα. μπαίνουμε στα μάξι. Δεν πάνε να κάνουμε τα μάξια. Γιώργο, έλα εδώ ρε. Έχουν δέσει ότι δεν είναι την πάρκο ο άνθρωπος. Το ξέδεσε. Γιατί ήταν αυτό. Κάτσε εκεί τα μάξια. Το δικό μας το είδες που το τράβηξε. Όχι, το Δεν τράβηξε. το είδες. Έλα εδώ κοπέλα μου. Έλα σε ένα παιδί. Λαμπρινή. Εδώ ο Γιώργος είναι απάνω στο βουνό για να ανέβει με τους άλλους. Ποιους άλλους. Δεν πέρασε. Παιδιά, οι γλάστρες, τα φύκια όλα φύγανε. Έσπασε η γλάστρα. Θα βάλω το αμάξι εδώ μέσα. Εδώ ενδιάμεσα. Φέρε τα κλειδιά του μπαμπά. Μόλις πήγε το Ναι. Παιδιά, πάνε τα πήλε, πώς τα λένε. Το άλλο πού πήγε το κόκκινο. Λαμπρινή, έλα μέσα. Απάνω σου είπε πήγε.